γαλάζια σου σκιά σε ένα σιρταρίνο. Έβαψε θάλασσες στις τόσες μοναξιές. Ένα γαλάζιο κομμάτι ουρανό. Ώρες κοίταζα κι αυτό το πρόλυμο. Έτσι γρατώνε σε καθώ όπως τα μάτια σου, που έχω μάτια μου 2 μήνες να τα δω. Χρώμα γαλάζιο σε τείχους ακαθώς, σέρκα θάλασσες σε μάτια του ουρανό. Στο νου μου έρχεσαι εσύ και τρελαίνομαι, όσο το μίσησα εγώ το χρώμα αυτό. Ένα γαλάζιο σεντόνι μου βίντεο, πότε δεν στρώνεται αφού δεν